Εδώ είναι η δική μας τάξη, η οποία τώρα δεν μπορούμε να μπούμε. Α, ορίστε, είναι ανοιχτό το παράθυρο. Look at this. Behind closed doors, I'm a fool for your love. Hey, Bitches. Εδώ το σχολείο. αυτό δεν είναι το σχολείο μας. Here is the school, eh? My school. Εμείς είμαστε γυμνάσιο, εκεί πρώτη γυμνασίου. Fuck, δεν πιέστηκε τίποτα. Κάπως καλό είναι όμως. Εντάξει, κάπως. Κάτι λέει. Κάτι λέει. Είναι όλοι πορνόγεροι, ρε. Είναι διόροφο. Έχει ασανσέρ. Πάμε πάνω, πάμε πάνω. Εδώ έχουμε βάψει. Δεν φαίνεται, φαίνεται. Εντάξει, ξέρω. Εδώ πέρα σε εκείνο, Εκείνο είναι ένα κλειστό γυμναστήριο. Εκεί είναι κλειστό γυμναστήριο. Από κάτω, εκεί. Εκεί κάτω έχει ένα άλλο κλειστό. Ναι. Αυτό είναι άλλο κλειστό, είναι χαλασμένο. Κάπως. Σχολείο, σχολείο. Αυτό εδώ πέρα, Ναι, αυτό εδώ οι πέρα. κάτω αυτές εδώ πέρα είναι του γυμνασίου και πάνω είναι του λυκείου. Αυτό εδώ πέρα είναι άλλο βόλι και από κάτω εκεί στο γυμναστήριο. Ποιο? Το θέατρο. Αυτό είναι θέατρο. Εδώ είναι για να καθόμαστε. Εδώ είναι οι καθηγητές. Το οποίο έχει κλείσει τώρα. Αυτό είναι ωραίο εδώ πέρα. Εδώ καθόμαστε. Είμαι μόνο στο τέτοιο εγώ που τραγουδάω. Περισσότερο καθόμαστε πάνω εμείς στα αγωγεία. Γιατί έτσι. Εσύ χορεύεις. Εδώ είναι και ηλικείο, αλλά τώρα το έχουμε πάει από πίσω, αλλά τώρα έχει κλείσει. Α, τι βαριέμαι. Εδώ με ένα δασκάλαρα θα μας πείσει μαζί. Εδώ ανά χρόνο. Τι θες να το βάλεις αυτό? Το μαλάκα, vlogging. Θα σβήσω το κομμάτι αυτό τώρα. Όχι, μια δασκάλα είπα. Εδώ είναι ένα χρόνο, εδώ είναι το 2011. Βάφουμε ένα τοίχο μέχρι κάτω. Ναι. 2011 μέχρι 2012. Ο κήπος του Οδυσσέα Ελίτη. Εδώ υπάρχει η αγάπη, 2013. Υπάρχει αγάπη κάπου κοντά μου. Σίγουρα κάπου στο στόμα. Και μας πέφτουν τα φτερά εμείς πετάμε. Ναι. Πέφτουν στα μονοπάτια της χαράς. 14. Και αυτό εδώ πέρα είναι τώρα που είμαστε πρώτοι. Και αυτό είναι που θα κάνουμε εμείς. Ω, κοίτα μαλάκα, τι κάνανε. So cool. Το σχολείο μας πάντως είναι καλό. Σαν graffiti. Εμένα πάντως μου αρέσει. Ω μαλάκες, κοιτάξτε εδώ. Με μπογιά το κάνανε. Με τι άλλο, Λέει πόγα, πόγα. Ποτά. Αν το κάνεις ποτά. Εδώ μια βλακία δεν μου αρέσει καθόλου αυτό. Here is. Αυτό είναι γαμάτο. Όχι μαλάκα. Αυτό είναι γαμάτο, περιμένετε. Στους γαμάτους αριστερούς τους μαλάκες. Να κάτσουμε κάτω. Α! Αυτό είναι γαμάτο. 1, 2, 3, 4, 5, 6, καλά. Φύγαινα να το βλέπουνε ρε βλάκα. Fuck you. Και αυτό εδώ είναι ωραίο εκεί. Κάτι σαν φέκε. Εδώ ήταν το κηλικείο μας. Αλλά το έξι. Ηφαίστειο διάστημα. Αστέρια και μια πουτσα στη μέση. I don't know what is. Ήταν ένα κηλικείο γιατί μου χλιασέ και μετά δεν επιτρέπεται κάτι μαλακίες. Ελληνική σημαία, έτσι. Ελληνική σημαία. Ελληνική σημαία. Το λέτε. Μια τάξη είναι του διευθυντή της διευθύντριας. Και εδώ αυτό κάπως είναι τώρα. Μαλακία είναι για τη Μεσόγειο γιατί. Και δεν είναι το θέατρο. Θα κλάει. Περίμενε, το κάνω θα καλά. Εδώ πώς το πάμε, πώς λέγεται εδώ πέρα. Μπράβο! Πέσαν τα γυαλιά σου. Ναι. Αυτό το πειράγα. Ναι.
εδώ ακριβώς. Εκεί, εδώ. Yeah. Πες μου. Εδώ. Όχι, έλα εδώ. Πάμε να δείξουμε κανένα μαρτύριο. Γεια σου, Ερπή. Αυτό εδώ είναι του Λυκείου. Όχι ρε. Δεν μας αφήσουν καταρχήν. Αυτό εδώ πέρα είναι της διευθύντριας του διευθυντή. Αυτό εδώ είναι του γυμνασίου. Πώς το είναι το τέτοιο. Εδώ είναι ένα αμάξι δικό μου, αυτό ζητώνει. Βλέπετε, GTR. Όλα αυτά εμείς τα έχουμε κάνει στην περιβαλλοντική, όλα αυτά εδώ. Βέβαια αυτό το έχουμε ξαναδείξει εδώ πέρα, έτσι όπως είμαστε. Το έχουμε ξαναδείξει. Αυτό εδώ το ασανσέρ δεν λειτουργεί. Και επίσης βάψαμε αυτά εδώ πέρα, τους κάδους. Αυτή εδώ είναι η δική μας τάξη, η οποία τώρα δεν μπορούμε να μπούμε. Α, ορίστε, είναι ανοιχτό το παράθυρο. Look at this. Ουγγατά της δις. Ουγγατά της δις. Αυτή εδώ είναι η τάξη μας. Εγώ, περίμενα ρε μαλάκα να δω, φύγε πιο πίσω. Εγώ κάθομαι εκεί. Παναγιώτης εδώ ακριβώς, όχι περίμενε. Κάτσε, κοίτα. Εγώ κάθομαι εκεί πέρα, εκεί ακριβώς, εκεί που δείχνω. Ο Δήμος κάθεται εκεί πέρα. Εκεί κάτω. Βέβαια, εγώ κάθομαι μόνος μου εκεί πέρα και ο Δήμος κάθεται εκεί πέρα. Και το ρωτάω συνέχεια. Έτσι. Λοιπόν, νομίζω ότι ο Διαμαντής κάθεται εδώ πέρα, σε αυτό εδώ. Αυτό εδώ. Θα το κόψω αυτό μαλακιά που λέει τώρα. Ναι. Εδώ πέρα, εντάξει, όλες δεν τις ξέρουμε τις τάξεις. Εδώ είναι το τέτοιο της φυσικής. Εδώ είναι μαθηματικά και φυσική που μας κάνει ένας καθηγητής. Fuck off, man. Fuck off. Και τώρα, κυρίες και κύριοι, αυτό τέλειωσε το βίντεο. Οπότε, No. δεν θα ήταν τελειώσουμε, οκ, εντάξει, παιδιά. Okay. Θα συνεχίσουμε το vlog αυτό που κάνουμε. Here. Nigga. Oh. Εκεί είναι το θέατρο, έτσι. Yeah. Θέατρο είναι εκείνο. It's very big, but Κάτσε να πάω και κάτω, περίμενε. Περιμένω να τα πάω και κάτω. Καλά, εδώ είναι, μην πω τι είναι εδώ πέρα. Έλα μαλάκα, μας έχεις πρίξει με αυτό εδώ πέρα το τραγούδι, ρε. Λοιπόν, εκεί είναι, περιμένετε λίγο, επειδή δεν φαίνεται κιόλας, νομίζω. Παναγιώτης είσαι μαλάκας. Fuck you. Fuck off. Κατά. Έλα ρε μαλάκα, σταμάτα αυτό το τραγούδι, ρε μαλάκα. Λοιπόν, εδώ πέρα είναι του Λυκείου, φυσική. Εκεί πέρα είναι άλλες. Να κάνει ένα like. Όποιος το θέλει να κάνει ένα like. I am a boss. Λοιπόν, εδώ είναι το Λυκείου. Να το και Οι το κλειστό τουαλέτες. γυμναστήριο που σας λέγαμε. Εκεί είναι το κλειστό γυμναστήριο. Εδώ ακριβώς Το εκεί. μεγάλο. Γιατί, Όποιος το ξέρει να κάνει like. Όποιος το ξέρει αυτό να κάνει 2 like. και να μας πείτε από κάτω ποιος είναι αυτός και ποιος άλλος. Σας έχω πει το όνομα, Δημήτρης Παπαθεδόρου. Φαντάει, Ματέο Μουρατάι. Στο Facebook αν θέλετε να με κάνετε φίλο Ματέο Μουρατάι. Εμένα Δημήτρης Παπαθεδόρου. Και εγώ, Παναγιώτη Τζασκού. Εμένα Ματέο Μουρατάι. Αυτό λέει είναι μεγάλο. Εντάξει, θα το βάλουμε κάτω, θα βάλουμε κάτω στο description. Okay. Τα link.